Λοιπόν, συνεχίζουμε με θέμα από τον σχεδιασμό των ανθεκτικών υποδομών στην εφαρμογή, σύγχρονα πρότυπα, ψηφιοποίηση και νέες τεχνολογίες. Στην επόμενη συζήτηση συμμετέχει ο πρόεδρος του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος, ο κ. Γιώργος Στασινός, θεσμικός παράγοντας που βρίσκεται στο σταυροδρόμι της χάραξης πολιτικής, της τεχνικής επιστημονικής γνώσης και της υλοποίησης σύγχρονων έργων. Η παρουσία του προσφέρει μια ολοκληρωμένη εικόνα για το πώς οι νέες τεχνολογίες, τα ψηφιακά εργαλεία, αλλά και τα διεθνή πρότυπα μπορούν να μετατρέψουν το σχεδιασμό σε πράξη και να επιταχύνουν βεβαίως την υιοθέτηση ανθεκτικών, ασφαλών και βιώσιμων υποδομών. Τον καλωσορίζουμε στο βήμα για να μοιραστεί τις προσεγγίσεις και το όραμά τους για το μέλλον του κλάδου. Συντονιστής ο δημοσιογράφος κ. Στέλιος Μορφίδης. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Και νομίζω η συζήτηση που θα κάνουμε με τον κύριο Στασινό σήμερα έρχεται και με βάση την επικαιρότητα, διότι η αλήθεια είναι τόσο νερό που φάγαμε, κύριε Στασινέ, τις προηγούμενες ημέρες εδώ στην Αττική. Δοκιμάστηκαν πάλι υποδομές, πάλι ξεκινά μια συζήτηση περί ανθεκτικότητας, αν τα κάνουμε τα πράγματα σωστά ή όχι. Οπότε νομίζω ότι ερχόμαστε εγκαίρως για να πούμε ακριβώς έτσι, τις ιδέες και τις προτάσεις που έχει και το ΤΕΕ. Σας καλωσορίζω πρώτα απ' όλα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση, τους διοργανωτές. Σιγά-σιγά μαζευόμαστε συνέχεια σε συνέδρια γιατί δεν προλαβαίνουμε να δουλεύουμε βέβαια. Οπότε πρέπει να ελαττώσουμε, όχι ενώ του ΤΜΕ δεν πρέπει να γίνεται το συνέδριο και ένα του ΤΕΕ, αλλά μην γίνονται και 100 συνέδρια γενικά που πηγαίνουμε από το ένα στο άλλο. Έτσι. Να είμαστε λίγο επιλεκτικοί για να μην τρέχουμε από συνέδριο σε συνέδριο. Λοιπόν, με αφορμή λοιπόν αυτή την εισαγωγή που έκανε, έχουμε πάρει το μάθημά μας με αυτά που έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή στην Αττική είχαμε καταστροφές, στη Θεσσαλία είχαμε πάρα πολύ μεγάλες καταστροφές. Τις προάλλες δοκιμάστηκαν πάλι οι υποδομές μας. Έχουμε πάρει τα μαθήματά μας και ποια είναι αυτά? Να πω το εξής. Ποτέ δεν παίρνουμε το μάθημα εδώ στην Ελλάδα. Όταν γίνεται μια καταστροφή, παθαίνουμε πανικό και λέμε αύριο να γίνουν όσα δεν έγιναν τα προηγούμενα 50 χρόνια. Και μετά από 2 εβδομάδες το ξεχνάμε όταν φεύγουν από τα κανάλια. Άρα ποτέ δεν παίρνουμε το μάθημά μας. Τώρα, επειδή είμαστε τώρα σε αυτή τη στιγμή, θα έλεγα ότι καλά τα πήγαμε με τέτοιες βροχές αυτή τη στιγμή στην Αττική. Δεν είχαμε και τόσο τεράστιες ζημιές. Θα μπορούσαμε να έχουμε πολύ μεγαλύτερες. Άρα σημαίνει ότι κάτι λειτουργήσε. Ή σημαίνει ότι αν παρακολουθούμε κάπως τα φαινόμενα, είμαστε καλύτερα. Πάνω σε αυτό να πω το εξής. Πλέον υπάρχουν τα τεχνολογικά μέσα, μια και μιλάμε για τεχνολογία, που θα πρέπει όλες αυτές τις καταστάσεις, εκτός από τις υποδομές μας, να τις προβλέπουμε. Το λέω πολλές φορές και το έχω πει και στους αρμόδιους φορείς και στον Περιφερειάρχη εδώ και στον αρμόδιο Υπουργό Πολιτικής Προστασίας και στους προηγούμενους. Αν ήμουν στη θέση τους, το πρώτο έργο που θα έκανα και το έχω προτείνει και θεωρώ ότι θα γίνει το επόμενο διάστημα, θα είναι να μπορώ να κάνω πρόβλεψη για τις πλημμύρες. Τι έχουμε από καταστροφές? Έχουμε σεισμούς, έχουμε φωτιές και έχουμε πλημμύρες. Αν γίνει σεισμός, μεγάλος σεισμός, όπως είχε πει και ένας πρώην βουλευτής μηχανικός, λέει παιδιά, αν γίνει σεισμός να γίνει πολύ μεγάλος, να μην φταίμε τουλάχιστον. Γιατί αν γίνει μεσαίος και έχουμε ζημιές, μάλλον κάποιος θα φταίει. Το λέω. Όταν γίνει σεισμός, δεν μπορείς να προλάβεις το φαινόμενο. Θα γίνει καταστροφή. Είναι αποδεκτό από την κοινωνία ότι μπορεί να πάθουμε σημαντικές καταστροφές, ενδεχομένως να έχουμε και θανάτους. Επομένως, είναι μια κατηγορία αυτή. Σε αυτή δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο από το να σχεδιάζουμε σωστά τις κατασκευές μας και τις παλιές να τις ενισχύουμε και να τις συντηρούμε. Η δεύτερη κατηγορία είναι οι φωτιές. Μετά από πολλά χρόνια καταλάβαμε ότι δεν είναι λογικό να πεθαίνουν άνθρωποι από φωτιά, γιατί τη βλέπεις τη φωτιά και προλαβαίνεις να φύγεις. Άρα, καταφέραμε τουλάχιστον μετά από χρόνια να έχουμε το 112 και φεύγουμε. Δεν γλιτώνεις ενδεχομένως από το να καεί κάποιο σπίτι, αλλά γλιτώνεις τους ανθρώπους. Έτσι, το καταλάβαμε μετά το μάτι. Πρέπει να γίνει το μάτι όμως για να το καταλάβουμε. Λοιπόν, ποιο είναι το χειρότερο και το οποίο έχει πολιτική ευθύνη και πρέπει να το καταλάβουν οι αρμόδιοι, από τους ελάχιστους που, μια και τον είδα τώρα μπροστά μου, αλλά από τους ελάχιστους που ξέρω, που καταλαβαίνουν τον κίνδυνο, είναι ο Περιφερειάρχης Πελοποννήσου, ο Δημήτρης Οπτωχός, που συνέχεια μιλάει για τις πλημμύρες και μου λέει τι θα κάνουμε με τις πλημμύρες. Καταλαβαίνει δηλαδή ότι υπάρχει ο κίνδυνος και το λέω λίγο, είναι συνάδελφος μηχανικός, τα καταλαβαίνει καλά αυτά τα θέματα. Η πλημμύρα
είναι κάτι που δεν είναι αποδεκτό να έχουμε θανάτους, όπως ο σεισμός, και παράλληλα είναι πάρα πολύ δύσκολο να προλάβουμε. Γιατί αν γίνει 3 ώρα το βράδυ και έρθει μια πλημμύρα μέσα στο σπίτι σου που κοιμάσαι, θα πεθάνεις. Άρα τι πρέπει να κάνουμε σε αυτή την κατηγορία στις πλημμύρες, μια και το έχουμε πρόσφατο, να φτιάξουμε συστήματα που θα προβλέπουμε εγκαίρως τι πρόκειται να συμβεί και να χρησιμοποιήσουμε το 112 για να σώσουμε τον κόσμο. Μην πάθουμε αυτό που είχε γίνει πριν πολλά χρόνια στη Μάνδρα, άλλον όχι πολλά. Άρα, το πιο σημαντικό είναι να βρούμε περιοχές που είναι αυτή τη στιγμή ευάλωτες και έχουν κίνδυνο από πλημμύρα, που τις ξέρουμε, δεν θα τις ανακαλύψουμε, και να κάνουμε έγκαιρη προειδοποίηση και πρόβλεψη. Είναι ένα έργο που το έχουμε προτείνει, θεωρώ ότι θα προχωρήσει και θα γίνει με στόχο τα επόμενα 2-3 χρόνια να το έχουμε, γιατί όλο αυτό χρησιμοποιεί στην πορεία και τεχνολογία και τεχνητή νοημοσύνη για να κάνει ακόμα πιο καλή την πρόβλεψη. Επομένως, χρειαζόμαστε και κάποια χρόνια λειτουργίας για να βελτιστοποιηθεί. Από εκεί και πέρα, έχουμε αυτή τη στιγμή κάποια master plan που πρέπει να ολοκληρωθούν γύρω από αυτά τα ζητήματα των πλημμυρών. Πρέπει ταυτόχρονα όμως να καταλάβουμε ότι πρέπει να κάνουμε και τα απαραίτητα έργα. Και το λέω λίγο τα απαραίτητα γιατί όλα τα έργα πρέπει να μπουν σε μία σειρά. Εμείς μέχρι τώρα τα έργα πώς τα κάνουμε? Κάνουμε αυτά που έχουμε μελέτες. Είτε χρειάζεται είτε δεν χρειάζεται. Σου λέει ποια έχω μελέτη να απορροφήσω τα κονδύλια, κάνω το έργο. Καμία σχέση με προτεραιοποίηση. Καμία σχέση με αυτά που έχουμε ανάγκη. Όποιος προλάβει, όποιος έχει τεχνική υπηρεσία και έχει κάνει κάτι μελέτες, ή τους έφερε κάποιος, παίρνει τα λεφτά. Προτεραιοποίηση δεν υπάρχει. Γι' αυτό στην τύχη γίνονται τα πράγματα στην πορεία. Και αυτό τι κενά αφήνει? Γιατί προφανώς αφήνει. Τα κενά έχει αυτά τα κενά που βλέπουμε τώρα. Να πω το εξής. Το νερό που έπεσε τις προάλλες ήταν μεν πολύ, να το πω έτσι απλά. Μπορεί να είναι και πιο πολύ όμως και να έχουμε προβλήματα. Το λέω λίγο. Ναι, μεν λειτουργήσαν ορισμένα πράγματα καλά, αλλά δεν σημαίνει ότι από εδώ και πέρα, αν ξαναδοκιμαστούμε, ή δεν θα έχουμε περισσότερο νερό, ή σε κάποιες περιοχές δεν θα έχουμε περισσότερα προβλήματα. Άρα, γενικά πρέπει να συντηρούμε τις υποδομές που έχουμε, δηλαδή αυτό που λένε απλά, να έχουμε καθαρισμένα τα φρεάτια, να μπορούν να λειτουργήσουν τέλος πάντων οι υποδομές που έχουμε, έστω να λειτουργήσουν αυτές που έχουμε, και να δούμε ποιες είναι κρίσιμες, που στην Αττική είναι 3-4 κρίσιμα έργα που πρέπει να γίνουν για να μην κινδυνεύει η Αττική. Παράλληλα να γίνει και αυτό το έργο που σας είπα της προειδοποίησης για να μην έχουμε θανάτους. Το πρώτο θα είναι αυτό της πρόβλεψης για να μην έχουμε θανάτους και το δεύτερο είναι οι υποδομές μας για να μην παθαίνουμε ζημιές, να μπορούμε να λειτουργούμε. Γιατί στην Αττική παθαίνουμε και το εξής. Αν κάπου το είδα ως αστείο, κλείσαμε το σχολείο και ψυχάλιζε. Ένα παιδάκι, πώς το άκουσα, σε μία τηλεδιάσκεψη, ένα παιδάκι 6 χρονών ρώτησε τη δασκάλα, λέει, γιατί δεν ήρθαμε σχολείο και κάνουμε τηλεδιάσκεψη αφού ψυχαλίζει? Το παιδάκι είπε την αλήθεια. Αν ψυχαλίζει στην Αττική, έχουμε και άλλα προβλήματα. Δεν μπορούμε να οδηγήσουμε, σταματάνε όλοι. Το κυκλοφοριακό που είναι χάλια, έτσι και τώρα τελευταία αναδεικνύεται και εμείς τον αναδεικνύουμε πάρα πολύ και θα πρέπει να λυθεί, γίνεται τεράστιο. Άρα, έτσι για να συνοψίσω, 3 πράγματα πρέπει να γίνουν. Ένα σύγχρονο σύστημα το οποίο να μας προειδοποιεί για να μην κινδυνεύουμε από θανάτους στις περιοχές πανελλαδικά και εννοείται στην Αθήνα, Θεσσαλονίκη, στις περιοχές που έχουμε πολύ πληθυσμό, που να μας προειδοποιεί όταν έρχεται πλημμύρα για να μην έχουμε θανάτους. Και το δεύτερο, να γίνουν τα πιο σημαντικά έργα ώστε να μην έχουμε σημαντικά πλημμυρικά φαινόμενα. Και τρίτον, οι δήμοι και οι περιφέρειες να κάνουν αυτά που πρέπει να κάνουν ώστε τα υπάρχοντα έργα υποδομής να λειτουργούν σωστά. Και φαντάζομαι και να παρακολουθούνται αυτά τα έργα υποδομής. Έχετε ξεκινήσει ένα πολύ μεγάλο έργο. Να συντηρούνται. Και να συντηρούνται και να παρακολουθούνται για να εντοπίζονται πότε πρέπει να γίνει η παρέμβαση. Αυτό θέλω να πω. Και έχετε αναλάβει και εσείς το μεγάλο έργο της ψηφιοποίησης για το Εθνικό Μητρό Υποδομών. Αυτό σε ποιο στάδιο σήμερα βρίσκεται? Θα το πω. Το έχω πει αρκετές φορές. Αυτό έχει τελειώσει επί της ουσίας το έργο. Τι είναι το έργο, λίγο να εξηγήσουμε τι είναι, γιατί όλο μιλάμε για ψηφιακά έργα και πρέπει να καταλαβαίνουμε. Θα το κάνω θα το απλοποιήσω. Είναι μια πλατφόρμα, να το πω πιο απλά. Είναι ένα εξελάκι το οποίο λέει σύραγγα τάδ, λέει
πώς να το πω, δρόμος, γέφυρα. Χτίστηκε το 1967, από τότε το ξεχάσαμε, δεν συντηρήθηκε ποτέ και το έχουμε εκεί και το κοιτάμε. Λέει, γέφυρα του 1973 και το 1977 και συντηρήθηκε το 1987, το 1997 και έχει και αυτά τα σχέδια. Μια ταυτότητα του έργου και ένα ιστορικό αν έχει συντηρηθεί ποτέ και πώς. Αυτό δεν το ξέρουμε στην Ελλάδα. Εμείς έτοιμο το έχουμε και έχουμε περάσει και 1000 έργα, το λέω αρχικά, σαν τεχνικό επιμελητήριο για να τα έχουμε μέσα. Από εκεί και πέρα, ποιοι πρέπει να κάνουν το data entry, να βάλουν τα έργα μέσα, δηλαδή αυτά τα στοιχεία εμείς δεν τα έχουμε. Έχουμε έτοιμη την υποδομή. Πρέπει τα αρμόδια υπουργεία, το Υπουργείο Υποδομών και τα άλλα υπουργεία και από εκεί και πέρα οι περιφέρειες και οι δήμοι να βάλουν τα δικά τους έργα. Αυτά που πιστεύουν ότι είναι ιδιοκτήτες. Γιατί τι παθαίνουμε όταν πέσει μια γέφυρα, δεν είναι κανείς ιδιοκτήτης. Δηλαδή δεν είναι ούτε ο δήμαρχος, ούτε ο περιφερειάρχης, ούτε το κράτος. Όλοι λένε δεν είναι δικό μου. Επομένως, καταρχήν για να δούμε ποιοι είναι οι ιδιοκτήτες, πρέπει οι ίδιοι να τα βάλουν μέσα. Τι μου είπε ένας περιφερειάρχης φίλος, όχι ο Δημήτρης, εγώ δεν θα βάλω κανένα. Γιατί άμα βάλω, είμαι υπεύθυνος να τα συντηρήσω και θα πάω φυλακή άμα πέσει κάτι. Λεφτά δεν έχω να τα συντηρήσω, γιατί κανείς δεν μου δίνει. Επίσης, το έχω πει αρκετές φορές, στην Ελλάδα γιατί γίνεται αυτό, γιατί δεν υπάρχουν ευρωπαϊκά κονδύλια για συντήρηση, υπάρχουν ευρωπαϊκά κονδύλια για να φτιάξουμε καινούργια έργα. Από εκεί και πέρα κανείς δεν ασχολείται με τη συντήρηση. Συνήθως γιατί δεν γίνεται κιόλας αυτό, το λέω μια ανάγκη. Σε ένα καινούριο έργο πάει ο υπουργός και ο τάδε και κόβει και καμιά κορδέλα. Στη συντήρηση δεν κόβει κανείς κορδέλα. Άρα δεν ενδιαφέρει και κανέναν, έτσι πολιτικά, να γίνει ένα τέτοιο έργο. Όμως η συντήρηση, υπάρχουν σημαντικές οικονομίες αυτή τη στιγμή στον πλανήτη, όπως οι ΗΠΑ, η Γερμανία, η Γαλλία, που έχουν σοβαρά προβλήματα σιγά-σιγά με τις υποδομές τους. Και κοιτάνε πώς θα τα συντηρήσουν ή πώς θα ξαναφτιάξουν κάποιες υποδομές. Επομένως, επειδή αυτό θα φτάσει και σε εμάς και θα φτάσει με τον άγριο τρόπο που θα πρέπει γρήγορα να γίνουν πολλά πράγματα και δεν θα έχουμε τους πόρους, θα πρέπει να φροντίσουμε να λυθεί. Ποιο είναι το σοβαρότερο πρόβλημα, γιατί δεν μου αρέσει να λέω μόνο το πρόβλημα. Ξέρετε, όλοι μονίμως, αλλιώς θα κάνω και εγώ το δημοσιογράφο και θα λέω μονίμως το πρόβλημα και δεν θα με ενδιαφέρει η λύση. Επειδή είμαι όμως πρόεδρος του Τεχνικού Επιμελητήριου, καλό είναι να προτείνω και κάποιες λύσεις. Ποιο είναι το πρόβλημα, η χρηματοδότηση. Πώς βρίσκεται μια χρηματοδότηση εφόσον δεν έχουμε ευρωπαϊκούς πόρους τουλάχιστον σήμερα? Ένα, θα πρέπει να τους διεκδικήσουμε. Δηλαδή, όπως πάμε και διεκδικούμε χρήματα για την άμυνα, πρέπει να διεκδικήσουμε. Γιατί το λέω, αν πέσει μια γέφυρα, μπορεί να είναι έργο που ενδιαφέρει και την άμυνα. Έτσι το λέω, καμιά φορά λέμε η άμυνα δεν είναι μόνο τα αεροπλάνα και τα υπόλοιπα, είναι και κάποιες υποδομές που χρειάζεται να τις έχουμε. Πρώτον, πρέπει να φροντίσουμε να διεκδικήσουμε πόρους για τη συντήρηση των έργων. Αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό, γιατί η ίδια ανάγκη δεν υπάρχει μόνο σε εμάς, υπάρχει και στις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες. Άρα θα το κατανοήσουν και οι υπόλοιποι. Το δεύτερο, θα πρέπει όπου υπάρχει σημαντική ανάγκη, πρώτον, πρέπει καταρχήν να τα καταγράψουμε. Δηλαδή, το Μητρό Υποδομών, αυτή τη στιγμή, εσείς ως δημοσιογράφος, αν πέσει μια γέφυρα στην Πελοπόννησο, πρέπει να μπορείτε να μπείτε σε αυτή την πλατφόρμα και να μην παίρνετε τηλέφωνο ποιος έπρεπε να το συντηρήσει, να το βλέπετε. Έπρεπε να το συντηρήσει, ξέρω εγώ, ο Στασινός. Να με πάρει τηλέφωνο, γιατί δεν το συντήρησες. Επομένως, πρώτα πρέπει να γίνει το Μητρό. Δεύτερον, πρέπει να διεκδικήσουμε πόρους. Και τρίτον, όταν βλέπουμε ότι καθυστερούν οι πόροι, πρέπει να εφεύρουμε νέα εργαλεία. Ποια είναι τα νέα εργαλεία, γιατί μ' αρέσει στο τέλος να προσπαθώ να βρω λύσεις. Υπάρχουν έργα που βγάζουν λεφτά. Παράδειγμα, οι παραχωρήσεις. Πρέπει πάνω σε έργα παραχωρήσεων ή σε αντίστοιχα έργα που βγάζουν λεφτά να πάμε να βρούμε τον τρόπο, γιατί αυτό είναι λίγο απλοποιημένο και μπορώ να σας πω και εγώ 10 προβλήματα που θα αντιμετωπίσουμε που δεν θα γίνεται αυτό που λέω, αλλά θα πρέπει να βρούμε ενδιάμεσα τις λύσεις. Πάνω σε έργα που βγάζουν λεφτά, να μπορούμε να βάλουμε μια υποχρέωση σε αυτόν που βγάζει λεφτά να συντηρεί και κάποια έργα που δεν βγάζουν λεφτά. Δηλαδή, θα το κάνω απλό. Ένας που έχει ένα δρόμο και παίρνει διόδια, να του πούμε, αδερφέ, πάρε άλλα 5 χρόνια την παραχώρηση και φτιάξε παράλληλα και 10 γέφυρες που ενώνουν τον κύριο άξονα, ξέρω εγώ, με το άλλο και δεν συντηρούνται και δεν έχουμε τα λεφτά, άρα συντήρησέ τα. Αν περιμένουμε δηλαδή πότε θα πάρουμε τους πόρους, να γίνουν οι οριστικές μελέτες, να γίνουν μετά διαγωνισμοί έργων κτλ., θα έχουν πέσει οι γέφυρες. Θα χρειαστεί να φτιάξουμε καινούριες. Οπότε δεν θα έχουμε το πρόβλημα των συντηρήσεων, θα είναι καινούριο έργο που χρηματοδοτείται.
Αντικειμενικά τώρα, για να κλείσουμε το θέμα του Μητρώου, εσείς βλέπετε στο ορατό μέλλον να μπορεί να λειτουργήσει αυτό σαν πλατφόρμα? Γιατί μου λέτε ότι υπάρχει μια αντίσταση στο να υποβληθούν τα στοιχεία. Φυσικά. Όταν βρούμε το χρόνο, εγώ το λέω, το είπα σε προηγούμενο συνέδριο, το είπα ήμουνα με τον κύριο Ταχιά. Γιατί συζητούσαμε για το θέμα του κυκλοφοριακού. Και έβλεπα, ενώ λέγαμε για το κυκλοφοριακό της Αθήνας, έλεγε για το κυκλοφοριακό από τη Θεσσαλονίκη μέχρι την Εγνατία. Επειδή και εγώ ασχολούμαι έστω λίγο πιο πέρα με την πολιτική, δεν είμαι σε φάση να με κοροϊδεύουν. Επομένως, λέω, θα βγαίνω στα κανάλια που δεν βγαίνω και θα λέω για το κυκλοφοριακό. Έτσι, βγαίνω για το κυκλοφοριακό της Αθήνας, είναι το μόνο που ασχολούμαι. Και έχει συνέχεια ρεπορτάζ. Άρα, θα βγαίνω κι εγώ και θα λέω: ο φίλος μου Δημήτρης ο Πτωχός δεν βάζει τα έργα στην Πελοπόννησο και θα πέσουν. Και κάποια στιγμή θα τα βάλει. Γιατί όλοι στο τέλος οι πολιτικοί πιέζονται από την επικοινωνία. Άρα, αν πάω εγώ ως ξέρετε, είναι και ακόμη πιο σκληρό από το να το λέει ένας δημοσιογράφος, να το λέει προς το τεχνικό επιμελητήριο ότι ο άλλος δεν ασχολείται με την περιοχή του. Γιατί θα ξαναεκλεγεί μετά. Άρα, εφόσον. Το έχω συζητήσει με τον κύριο Δήμα. Ο κύριος Δήμας δεν είναι εδώ τώρα να το επιβεβαιώσει, αλλά μπορείτε να το ρωτήσετε. Και αυτός θέλει να το κάνει με τον σκληρό τρόπο. Όποιος δεν το βάζει, θα υπάρχει πέναλτι και για το πρόσωπο. Δηλαδή, δεν θα είναι μόνο πέναλτι για την περιοχή να μην πάρει χρηματοδότηση, θα είναι και για το φυσικό πρόσωπο που δεν εισάγει τα δεδομένα του έργου. Γιατί κάποτε, να το πω λίγο, όλα αυτά γιατί δεν τα κάνουμε πολλές φορές, γιατί σκεφτόμαστε, και θα το πω επίσης με ένα παράδειγμα, σκεφτόμαστε τις συνέπειες. 50 χρόνια δεν κάναμε προσεισμικό έλεγχο στα σχολεία, με αποτέλεσμα να κινδυνεύουμε μην πέσουν. Γιατί δεν το κάναμε? Γιατί μόνιμα ήταν εκτός από το ότι ήμασταν ανίκανοι να το φτιάξουμε, εμείς, σαν τεχνικό επιμελητήριο, θα το κάνουμε σε 1,5 χρόνο. Τώρα τελειώνουμε 33.000 περίπου κτίρια. Σε 1,5 χρόνο. Όταν 50 χρόνια είχαμε κάνει το 20-25%. Γιατί επίσης, ποιος ήταν πάντα ο φόβος? Σου λέει, και άμα βγουν τα κτίρια ότι είναι ακατάλληλα, πού θα τους πάω τους μαθητές? Ναι, ρε φίλε, αλλά δεν μπορεί επειδή κινδυνεύεις να βγουν ακατάλληλα τα κτίρια, να παίρνεις πάντα το ρίσκο, αν γίνει σεισμός, να πέσουν στα παιδιά τα κτίρια. Επομένως, πάντα φοβόμαστε. Το ίδιο συμβαίνει τώρα, ας πούμε, θα παρακολουθούμε 250 γέφυρες των περιφερειών και 250 του σιδηροδρόμου. Ένα αντίστοιχο έργο. Αν φοβόμαστε ότι μπορεί να μας βγάλει ότι έχουμε πρόβλημα και γι' αυτό δεν τα παρακολουθούμε, τότε είναι προβληματική η σκέψη μας, η λογική μας. Άρα, ας τα κάνουμε όλα. Το ξέρω ότι τα κάνουμε με βίαιο τρόπο. Αυτά που έπρεπε να κάνουμε 50 χρόνια προσπαθούμε να τα κάνουμε τα τελευταία 4-5. Αλλά πρέπει να γίνει, να έχουμε δεδομένα για να καταλάβουμε πώς μπορούμε να κινηθούμε από εδώ και πέρα. Και όταν χρειαστεί στους πολίτες, όταν το εξηγείς το πρόβλημα, ότι το ανέδειξες γιατί πρέπει να λυθεί, σε καταλαβαίνουν και οι πολίτες. Καταλαβαίνουν ότι οι άλλοι τα προηγούμενα 50 δεν έκαναν τίποτα. Εσύ κάτι έκανες. Άρα πρέπει να βγούμε μπροστά, να δούμε το πρόβλημα, να μην το κρύβουμε κάτω από το χαλί και να το λύσουμε. Μιας που θίξατε λιγάκι το θέμα του κυκλοφοριακού, θεωρείτε ότι είναι ένα τεχνικό πρόβλημα κυρίως ή αντανακλάφουμε μια συνολική αποτυχία αστικού σχεδιασμού? Δεν είναι μόνο αποτυχία, είναι ότι δεν ασχολούμαστε για να το λύσουμε το πρόβλημα. Προφανώς το πρόβλημα δεν λύνεται αν κάνουμε μία κίνηση ή δύο. Για παράδειγμα, έχω προτείνει ένα άμεσο μέτρο, 7 με 10 το πρωί, να σταματήσουν να κυκλοφορούν τα φορτηγά. Είναι ένα άμεσο και 4 με 7, κανονικά και 4 με 7 το απόγευμα, αλλά ξεκινούσαμε με το βασικό για να μπορούν έστω τα παιδιά να έχουν πάει στα σχολεία και οι εργαζόμενοι στις δουλειές τους. Εννοείται ότι θα έχει κάποια αντίδραση από κάποιους που έχουν μάθει 7 με 10 να κυκλοφορούν με τα φορτηγά. Ναι. Αλλά αν σκεφτείς ότι 5 εκατομμύρια ταλαιπωρούνται και αλλιώς θα ταλαιπωρούνται 2.000 άνθρωποι, καλύτερα να ταλαιπωρούνται οι 2.000 αντί για τα 5 εκατομμύρια. Πρέπει να υπάρχει μια πολιτική παρέμβαση. Τώρα, αν φτάσουμε στο σημείο που εκεί πηγαίνουμε, να μείνουμε ακίνητοι μια μέρα όλοι στον δρόμο και τότε να καταλάβουμε ότι πρέπει να πάρουμε το μέτρο, τότε δεν το καταλαβαίνουμε. Προφανώς όμως αυτό δεν είναι καμία λύση. Είναι ένα προσωρινό μέτρο να βελτιώσουμε λίγο την καθημερινότητά μας. Στην Αθήνα έχουμε πει, ξέρουμε τι πρέπει να γίνει και το ξέρουν όλοι. Πρέπει να γίνει η παράκαμψη της Κίμης, πρέπει να γίνει ο δρόμος από την Ελευσίνα μέχρι τη Θήβα, πρέπει να γίνει η ένωση της Περιφερειακής Ημιτού με τη Βουλιαγμένης, τα οποία είναι απαραίτητα. Αυτά, αν είχε γίνει το ελληνικό, αυτή τη στιγμή δεν θα φτάνατε ποτέ. Δηλαδή δεν θα χρειαζόταν οι αγρότες να κόψουν τους δρόμους, δεν θα φτάνεις από μόνος. Επομένως, αυτή τη στιγμή πρέπει να τα σχεδιάσουμε. Αυτά τα έργα δεν γίνονται, πατάς ένα κουμπί και γίνονται. Πρέπει να ξεκινήσουν αυτά τα έργα. Θα πρέπει το μετρό να σχεδιάζεται καλύτερα, γιατί για παράδειγμα δεν εξυπηρετεί κυρίους άξονες όπως είναι η Κηφισίας ή ο Κηφισός. Με αποτέλεσμα δεν μπορείς να το χρησιμοποιήσεις αν θες να πας εκεί
Λάθος σχεδιασμός. Πρέπει το μετρό, όταν λέμε ότι θα τελειώσει το 2028, να τελειώνει το 2028. Πρόβλεψα κιόλας, ενώ προβλέπει το 2028, σας είπα δεν θα γίνει το 30. Πριν ένα μήνα. Τώρα να σας πω ότι δεν θα γίνει και το 32. Μετά από ένα μήνα να σας φάω άλλα 2 χρόνια. Γιατί αυτό βλέπω. Γιατί κανείς δεν ασχολείται με το χρονοδιάγραμμα, το οποίο, το λέω σε κάθε συνέδριο, ο πιο σημαντικός παράγοντας στη ζωή μας πλέον είναι ο χρόνος, ούτε τα χρήματα, ούτε τίποτα άλλο. Άρα, όσο δεν γίνεται το μετρό η γραμμή 4, γιατί κανείς δεν ασχολείται και δεν τον απασχολεί να τηρηθεί το χρονοδιάγραμμα, από όποια πλευρά και αν είναι, είτε είναι του εργολάβου, είτε είναι του Υπουργείου, είτε είναι της Αττικό Μετρό, κανείς δεν ασχολείται αυτή τη στιγμή, ούτε κανείς έχει συνέπειες. Νιώθει ότι κανένας δεν έχει συνέπειες με αυτό που γίνεται. Οι συνέπειες, βέβαια, φτάνουν στον πολίτη στο τέλος. Γιατί δεν έχουμε μετρό, γιατί δεν έχουμε πάρκινγκ έξω από τους σταθμούς του μετρό που θα έπρεπε σε συγκεκριμένες περιοχές να υπάρχουν. Θα έπρεπε να μην μας χαλάνε τα βαγόνια και να έρχονται στην ώρα τους, γιατί αν το μετρό έρχεται στα 3 λεπτά αντί στα 5 ή στα 6 λεπτά, έχει αποδειχθεί ότι θα σώσει σημαντικό κυκλοφοριακό πρόβλημα. Υπάρχουν, πρότεινα μία μέρα 11 μέτρα. Ο πρόεδρος των κοινωνιολόγων προφανώς θα μπορεί να προτείνει 20 μέτρα. Ας ξεκινήσουμε με ένα απ' όλα. 1, 2, 3, κάτι. Αυτή τη στιγμή, οι συζητήσεις με τους υπουργούς, μία μέρα βρέθηκα τυχαία σε ένα κανάλι με τον... Εγώ έφευγα, αυτός πήγαινε με τον Υπουργό Μεταφορών, τον κύριο Κυρανάκη, και είπε μετά ότι σκέφτονται να εφαρμόσουν το μέτρο. Γρήγορα πρέπει να γίνονται. Μην το σκεφτόμαστε για κανένα χρόνο. Ας το δοκιμάσουμε 1-2 εβδομάδες να δούμε αν δουλεύει, να προχωράνε τα πράγματα. Μην το ξανασυζητήσουμε του χρόνου στο συνέδριο. Σίγουρα. Και πόσο μάλλον αν πρέπει να γίνουν και τα 3 έργα υποδομής, τα μεγάλα έργα υποδομής τα οποία είπατε, ας πούμε. Αυτά το συζητάμε. Μπορώ να τα εξηγήσω. Τα φορτηγά μπαίνουν στο Κηφισό χωρίς λόγο, αντί να πάνε προς την Ελευσίνη να ανέβουν στη Θήβα. Οι άλλοι που έρχονται από την Πάτρα πρέπει να φτάσουν σχεδόν στο κέντρο της Αθήνας για να ανέβουν τον Κηφισό. Αυτά δεν γίνονται. Δηλαδή υπάρχουν λάθη στο σχεδιασμό που δεν φταίει πάντα ο σχεδιασμός. Φταίει ότι δεν προσαρμοζόμαστε και στην πορεία που βλέπουμε το πρόβλημα. Δηλαδή δεν πρέπει να μας πάρει και 30 χρόνια να καταλάβουμε πού υπάρχει το πρόβλημα. Κατάλαβα. Λοιπόν, ήθελα να σας ρωτήσω τώρα κάτι άλλο. Το ΤΕΤΡΑ έχει ένα από τα σημαντικότερα εθνικά έργα, που είναι τα τοπικά και ειδικά πολεοδομικά σχέδια. Πότε εκτιμάτε ότι θα είναι έτοιμα προς αποστολή στο ΣΤΕΤΑ σχέδια, τουλάχιστον για Μύκονο και Σαντορίνη, μιας που έχει ξεκινήσει μια κουβέντα γύρω από αυτό, και αν και οι μεγάλοι περιορισμοί στους όρους δόμησης τι σημαίνουν πρακτικά για ιδιοκτησίες και αξίες γης. Αν και οι μεγάλοι περιορισμοί που τίθενται στους όρους δόμησης, τι σημαίνουν πρακτικά αυτό για τις ιδιοκτησίες και τις αξίες γης. Εντάξει, να τα πάρουμε με τη σειρά. Είναι περίπου 200 πολεοδομικά σχέδια. Αυτά τα 200 πολεοδομικά σχέδια, περίπου, έτσι το λέω επίσης για να είναι κατανοητό, περίπου κατάφερε το Υπουργείο Περιβάλλοντος να προχωράει 30 πολεοδομικά σχέδια κάθε 10 χρόνια. Αυτό σημαίνει αυτά τα 200 που κάνουμε εμείς, παλεύουμε να τα κάνουμε σε 1,5-2 χρόνια, θα γινόταν περίπου σε 100 χρόνια. Δηλαδή αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε σε 2-3 χρόνια, θα γινόταν σε 100 χρόνια. Το εξηγώ, δεν είναι τα 100 τα κάναμε 50, τα 100 προσπαθούμε να τα κάνουμε 3 χρόνια. Να καταλάβουμε λίγο με τι ένταση δουλεύουμε και τι προσπαθούμε να κάνουμε αυτή τη στιγμή στη χώρα. Πολεοδομικός σχεδιασμός δεν υπάρχει στη χώρα μετά τη μεταπολίτευση. Αυτή τη στιγμή θα ολοκληρώσουμε σχεδόν το σύνολο της χώρας. Κάνουμε πάνω από 75% της χώρας, σε 75% της χώρας στον πολεοδομικό σχεδιασμό και υπάρχει και ένας αντίστοιχος 20-25%, άρα θα ολοκληρωθεί. Τι κάνουμε τώρα, τι θα καταφέρουμε. Εμείς θεωρώ ότι θα καταφέρουμε κατά ένα ποσοστό πάνω από 70-80% να ολοκληρωθούν οι μελέτες μέχρι τον Μάιο. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι θα μπορεί να εφαρμοστεί, γιατί στη συνέχεια θα πρέπει να γίνει επεξεργασία από το Υπουργείο Περιβάλλοντος, να περάσουν από αντίστοιχα συμβούλια και να πάνε στο Συμβούλιο Επικρατείας και να εγκριθούν 200 προεδρικά διατάγματα. Αν στέλναμε αύριο 200 προεδρικά διατάγματα στο Συμβούλιο της Επικρατείας για πολεοδομικά σχέδια να τα εγκρίνει, πιθανόν να γινόταν αυτό σε 30 χρόνια. Άρα και εμείς θα την κάνουμε τη δουλειά. Έτσι το λέω, γιατί δουλεύουμε με πολύ μεγάλη ένταση και πίεση πάνω σε αυτό. Γιατί είναι ευκαιρία της χώρας να αλλάξει σε αυτό το κομμάτι. Από εκεί πέρα όμως πρέπει να προετοιμαστεί και το Υπουργείο Περιβάλλοντος και το Συμβούλιο Επικρατείας, που θεωρώ σε συζητήσεις που έχω κάνει ότι κάνουν μια προετοιμασία, αλλά δεν είμαι βέβαιος αυτή τη στιγμή ότι θα είναι αρκετή. Τώρα, όσον αφορά τη Μύκονο και τη Σαντορίνη. Η Μύκονος και η Σαντορίνη έχουν ολοκληρωθεί ως μελέτες, περιμένουν κάποιες τελευταίες διορθώσεις και εγκρίσεις, έτσι ώστε να μπορέσουν να προχωρήσουν
Μέσα στο 26 εκτιμώ ότι θα πάνε στο Συμβούλιο της Επικρατείας επεξεργασμένες και θα είναι τα πρώτα ειδικά πολεοδομικά σχέδια που θα προχωρήσουν. Τώρα, Μύκονος. Ας το πάρουμε σαν παράδειγμα. Μειώνεται κατά 20, 30, 40% περίπου η δόμηση ανάλογα τις περιοχές. Είτε γίνονται προστατευόμενες περιοχές. Το πιο σημαντικό που κατά την άποψή μου θα ελαχιστοποιήσει τη δυνατότητα δόμησης είναι ότι αυξάνεται η αρτιότητα. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή έχτιζε ένα αγροτεμάχιο 4 στρέμματα, η αρτιότητα γίνεται 8 στρέμματα. Δεν υπάρχουν πολλά, άρα πρέπει να γίνουν συνενώσεις, είναι δύσκολες διαδικασίες. Επίσης, αυξάνεται σε 30 στρέμματα η αρτιότητα για ξενοδοχείο, για κατάλημα. Στη Σαντορίνη γίνεται ακόμα πιο συντηρητικό, δηλαδή 8 στρέμματα για τις κατοικίες και 40 στρέμματα προβλέπεται για ξενοδοχεία. Στη Σαντορίνη, έτσι το λέω, με τη σημερινή κατάσταση, πρέπει να είναι 10-20 αγροτεμάχια που χτίζουν. Το λέω για να καταλάβετε, δεν θα χτίζει κανείς. Άρα είναι υπερβολικά συντηρητικά. Όχι τόσο στη Μύκονο, αλλά στη Σαντορίνη είναι υπερβολικά συντηρητικό. Παρόλα αυτά, αυτή τη στιγμή είναι παγωμένη η δόμηση και στα δύο νησιά, τουλάχιστον για τουριστικές εγκαταστάσεις. Επομένως, κάποια στιγμή πρέπει να προχωρήσουν τα προεδρικά διατάγματα για να δούμε κάτι να προχωρήσει και να δούμε πώς θα πάει. Όλα εξαρτώνται κατά πολύ, που κατά την άποψή μου δεν είναι και το πιο σωστό, αλλά αυτό συμβαίνει σήμερα, από το τι θέλει ο κάθε δήμαρχος. Δηλαδή, ο δήμαρχος Σαντορίνης που δεν θέλει να χτίσει σχεδόν τίποτα, στο τέλος προσαρμόζει το μελετητής, γιατί σου λέει πόσες φορές να τον πείσω ότι πρέπει να χτίζει και λίγο παραπάνω. Ο δήμαρχος Μυκόνου θέλει να χτίσει λίγο παραπάνω, ξέρω εγώ, μετά αρνείται το κράτος γιατί παίζει ρόλο κάθε φορά τι θα γράψει ο τάδε δημοσιογράφος στην Καθημερινή και ο τάδε και πιέζει το καθένας πολιτικά. Άρα, όσο αυτοί που πρέπει να κάνουν τη δουλειά τους, καταρχήν η δουλειά πρέπει να ολοκληρωθεί έτσι ή αλλιώς. Ακόμα και λάθος. Δεν θεωρώ ότι γίνεται λάθος, αλλά όλοι πιέζουν πολιτικά. Αυτή τη στιγμή, δυστυχώς, αντί να κάνουμε μια καθαρά επιστημονική δουλειά, το κομμάτι της πολιτικής πίεσης παίζει σημαντικό ρόλο. Η κυβέρνηση πιέζεται, αν γράψουν κάποιες εφημερίδες κεντρικές, όπως η Καθημερινή, κάτι κριτική και ξέρω εγώ, ξαφνικά είμαστε υπέρ του να χτίζει ο κόσμος, οπότε είναι πρόβλημα. Απ' την άλλη, οι δήμαρχοι είναι ανάλογα τι πιστεύει ο καθένας. Όλο αυτό και πολύ σωστό δεν είναι. Απ' την άλλη, το να μην έχουμε πολυδομικό σχεδιασμό είναι χειρότερο. Οπότε πάμε όπως πάμε να προχωρήσουμε και βλέπουμε. Σίγουρα η δόμηση θα είναι πολύ λιγότερη από ό,τι είναι σήμερα. Απ' την άλλη, αυτή τη στιγμή είμαστε και σε μια κατάσταση που στην εκτός σχεδίου δόμηση οι μισές πολυδομίες βγάζουν άδειες, οι μισές δεν βγάζουν. Μάλιστα σε μια περιοχή εδώ που είναι του φίλου μου του Δημήτρη, μια υπάλληλος έβγαζε άδειες, η άλλη δεν έβγαζε, στην ίδια πολυοδομία. Αυτά δεν είναι λογικά πράγματα σε μια ευρωπαϊκή χώρα. Δηλαδή, δεν γίνεται για το ίδιο. Δηλαδή, αν με ρωτήσει κάποιος να πάρω ή να μην πάρω οικόπεδο, πρέπει να το ρωτήσω. Ποιον έχεις δήμαρχο, ποιος είναι υπάλληλος. Αντί να το ρωτήσω να λέω την περιοχή, πρέπει να ρωτήσεις όλα τα υπόλοιπα. Ποιον έχεις γείτονα. Πολύ βασικό πλέον. Γιατί λέει: έχω βγάλει άδεια. Και άμα λέει, προσφύγει στο Συμβούλιο Επικρατείας ο γείτονας. Άρα αυτή τη στιγμή, αντί να σε ενδιαφέρουν επιστημονικά μεγέθη, σε ενδιαφέρει ποιος είναι ο γείτονας, ποιος είναι ο δήμαρχος, ποιος είναι ο υπάλληλος, αν θα αλλάξει ο υπάλληλος. Δεν είναι σωστά πράγματα. Ελπίζω όμως ότι, για να πω και κάποια αισιόδοξα πράγματα, ότι με την αλλαγή που θα γίνει, που πιστεύω ότι θα γίνει μέσα στο 26, της απλοποίησης του οικοδομικού κανονισμού, με το να γίνει ο οικοδομικός κανονισμός προεδρικό διάταγμα, άρα να περάσει από πριν στο Συμβούλιο Επικρατείας και να μην έχουμε θέματα αντισυνταγματικότητας στο μέλλον. Με το ταυτόχρονα να γίνει μεταρρύθμιση της ιδών που είμαι υπέρ να πάνε σε νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, που τώρα θα είναι το κτηματολόγιο, για να είναι ένας ο φορέας ο οποίος θα ελέγχει τις πολεοδομίες και να μην εξαρτάσει από τον κάθε δήμαρχο. Ακόμα και σήμερα υπάρχουν δήμαρχοι που δίνουν διαταγή δημάρχου να μην εφαρμόζεται ο νόμος. Λέει να μην εφαρμόζεις, παράδειγμα, τις σοφίτες. Μα γιατί ο νόμος προβλέπει σοφίτες. Όχι, εγώ δεν θέλω. Το να είναι παράνομος ο δήμαρχος, ξέρετε, αυτή τη στιγμή λέμε εγκληματίας πιάνουμε, κανονικά πρέπει να πιάνουμε τους δημάρχους μετά. Γιατί δεν μπορεί να είναι παράνομος ο δήμαρχος και να τον κοιτάμε. Πρόσφατα ένας επενδυτής με ρώτησε τι να κάνω. Δεν μου δίνει έγκριση, δεν μου δίνει τους όρους δόμησης, έγκριση όρων δόμησης. Του λέω το μόνο, αφού μίλησα
με την ηγεσία των αρμόδιων υπουργείων, μου λένε δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Κανείς δεν μπορεί να κάνει. Είναι παράνομος ο Δήμαρχος. Να του κάνει αγωγή και μήνυση. Δεν γίνεται αυτό. Το καταλαβαίνετε. Δηλαδή, όταν αυτή τη στιγμή το κεντρικό κράτος δεν μπορεί να μην αφήνει κάποιους οι οποίοι ασκούν εξουσία αυτή τη στιγμή, είτε είναι δήμαρχοι, είτε είναι εγώ να ήμουν, ο πρόεδρος του ΤΕ, έτσι να βάλω τον εαυτό μου. Αν είμαι παράνομος, θα πάω μέσα. Δεν μπορεί να περιμένουμε όλοι να έχουν υποστεί τις συνέπειες αυτές, επειδή εγώ θέλω ξαφνικά να είμαι παράγοντας, ο οποίος κάνω πολιτική μέσα από την άσκηση της εξουσίας, όντας παράνομος. Μάλιστα. Λοιπόν, θα ήθελα πάρα πολύ να σας ρωτήσω και για το μοντέλο των διαγωνισμών και των παραχωρήσεων, αλλά έληξε ο χρόνος, οπότε εδώ θα σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την κουβέντα που είχαμε. Νομίζω είπαμε αρκετά χρήσιμα πράγματα και σας ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε.